λέει η άλλη, κανένα δεν είναι ένα σαρκασμός. Τι ωραία, τι γίνεται τώρα, να λέει κάτι που πας. Κοίτα, 1, 2, 3, 4. Δεν είναι θεϊκό. Σε τσάκωσα. Τι κάνεις εδώ? Το πήρες στο μήλο? Σε τσάκωσα. Πω του αλλάζει τα φώτα. Εσύ τι κάνεις εδώ? Σωμακί? Θα πνιγείς, χαζό. Ωρε φίλε. Ρε, του δίνεις και καταλαβαίνει. Εσύ θα πνιγείς, μουρουνάκι. Σε τσάκωσα. Για κάνε. Θα πνιγεί αυτό. Ρε!